τύπος αυτός είπε ότι θα της είχε σπάσει το κλειό και τις κοπέλες. Και ναι, δεν έχει σημασία ότι είναι 13, 14, 15, 16 χρονών. Όταν δίνουν σουτ στα μούτρα ενός άλλου παιδιού, το παιδί είναι σε λιπόθυμη κατάσταση, μπορεί και να πεθάνει. Τι νομίζω ότι είναι τόσο δύσκολο? Μιλάμε τώρα για μικρά νεανικά σώματα. Και αυτές οι εκφράσεις βίας δεν εμφανίζονται από τη μία μέρα στην άλλη. Δεν θέλω καν να μπω στη διαδικασία να σκεφτώ πώς είναι οι γονείς τους. Αυτά τα όλα για μένα τα ακραία φαινόμενα θα λυνόντουσαν με ένα πράγμα μόνο. Χωρίς δικαστήρια. Επιτόπου διοικητικό πρόστιμο σε κάθε γωνία 20.000 εσύ, 20 εσύ. Κάθε φορά παίζει μπουνιές η κόρη σας, οποιοδήποτε άλλο παιδί και είναι ο θήτης, 20.000 ο καθένας. Μέχρι να πάρει σύνταξη θα πας 90 χρονών. Έτσι θα σας πάει, παλιοαρχιδία. Και δεύτερον, αναμορφωτήριο σε δευτερόλεπτα. Είσαι 14, 15, 16, δεν είσαι 5. Δεν δάγκωσες ένα άλλο κοριτσάκι, κλάψατε, φάγατε από μια κρεμούλα και γίνετε φίλοι. Όταν τα κοριτσάκια δίνουν τα κινητά και λέγανε περιμένετε να μπαίνω, δηλαδή να πάνε να δώσουν και αυτές τις μικρές κλωτσίες και μπουνιές. Αυτά δεν γίνανε τώρα. Τα παιδιά αυτά έτσι ήταν από 5-6 χρονών ο χαρακτήρας τους. Μέχρι τα 5-6 έτσι έγιναν. Και τώρα αυτό εκφράστηκε. Και τώρα οι γάιδαροι που έχουν οι γονείς, αυτά τα πατημένα σκάτα, γιατί είναι σκάτα, και ας έρθει κάποιος από αυτούς να πει ότι δεν είναι έτσι το παιδί μου. Ωραία. Θα τα πούμε. Μην αγχώνεστε. Αν νομίζετε ότι εγώ είμαι κοριτσάκι που θα έρθει να μου δώσει κάποιος μια κλωτσιά κάτω και θα μείνω κάτω, θα περιμένετε πολύ καιρό. Λοιπόν, και δεν απειλεί για κανέναν. Το είπα, στη βία δεν άμε με βία. Και όταν κάποιος απειλεί τη ζωή σου, έχεις κάθε νόμιμο δικαίωμα και υποχρέωση απέναντι στον εαυτό σου και στην οικογένειά σου και στους ανθρώπους που σε αγαπάνε και εξαρτώνται από εσένα ίσως, να υπερασπιστείς τον εαυτό σου πάση θυσία. Αυτό. Τα υπόλοιπα θα τα φάμε μετά γιατί έχω και τον διάδρο. Έλωστε και ευδαιμονείτε.